City of Patras, Greece. Η οικία Θωμόπουλου στην Πάτρα είναι έργο του αρχιτέκτονα Ερνέστου Τσίλερ και χτίστηκε το 1870. Είναι τριόροφο γωνιακό κτίριο στη βόρεια πλευρά της πλατείας Βασιλέως Γεωργίου Πρώτου, που έχει στοές με τοξωτά ανοίγματα και στις δύο όψεις, χαρακτηριστικό δείγμα αστικής νεοκλασικής κατοικίας του 19ου αιώνα. Το συγκεκριμένο κτίριο παρουσιάζει ιδιαίτερο αρχιτεκτονικό ενδιαφέρον λόγω των μορφολογικών του στοιχείων, όπως είναι οι παραστάδες με τα επίκρανα, τα πύληνα γάλματα κλασικής τεχνοτροπίας που βρίσκονται σε εσοχές του ορόφου, τα κλειδιά των τόξων στο ισόγειο, τα περιτέχνα κυκλειδώματα και τα μαρμάρινα φουρούσια στα μπαλκόνια. Το κτίριο έχει αξιόλογη κεραμική διακόσμηση με αγάλματα, ρόδακες και κλειδιά στα τόξα και η κατασκευή του είναι πολυτελής. Το ισόγειο διαμορφώνεται σε εσοχή με τοξωτή πεσοστοιχεία. Ο πρώτος όροφος χαρακτηρίζεται από τη συμμετρία στα ανοίγματα και από τη θαυμαστή αναλογία που παρουσιάζει με την ημικυκλική τοξοστοιχεία του ισογείου. Η οικία Θωμόπουλου σήμερα ανήκει στην Εθνική Τράπεζα και στεγάζει, εκτός από αποκατάστημα στο ισόγειο, το πολιτιστικό κέντρο του Μορφωτικού Ιδρύματος της Εθνικής Τραπέζης, στου δύο ορόφους του κτηρίου, οι οποίοι είναι διαμορφωμένοι κατάλληλα για την φιλοξενία εικαστικών εκθέσεων και πολιτιστικών γεγονότων.